The look. Άλλο ένα The Loop ξεκίνησε και είναι στους δέκτες σας, που αυτό σημαίνει ότι στην παρέα μας είναι πάλι ο Βασίλης Πίκουλας. Γεια σας. Και ο Δημήτρης Εφραίμ. Γεια σας. Και μην ξεκινήσετε Τι πολλά. κάνετε? Έτσι, μπράβο. Γιατί συνήθως λέτε πολλά γεια σας στην κάμερα που με και τίποτα να μεταξύ μας. Τι έτσι. κάνετε, παιδιά? Εγώ πέρασα πάρα πολύ καλά, Βασίλη, μια εβδομάδα και μου λείψες, να πω την αλήθεια. Έτσι, που σε πρίζω καθημερινά στα τηλέφωνα, δεν σε έβρισκα τώρα. Δεν με έβρισες γιατί έλειπα επαγγελματικό ταξίδι, δεν έκανα τίποτα, μόνο δουλειά. Αλλά πέρασα ωραία. Σε ποιο μέρος της Ελλάδας? Στην Πάτρα. Σε Πήγες στην Πάτρα, πήγες Πήγα στην Πάτρα για δουλειές. Πρόλαβες τίποτα από καρναβάλι, μπα? Γινόταν ψιλοπανικός γενικά, αλλά όχι, Είμαστε δεν έκανα. Όχι, τίποτα. Εσύ πώς πέρασες, ματάκια μου? Πάρα πολύ ωραία. Ξέρεις, με φίλους από εδώ από εκεί, τσικνίσαμε. Α, ξεκινήσαμε, ντυθήκαμε τίποτα τελικά, είπα. Μπα. Εσύ ντύθηκες? Κοίτα, ντύθηκα κάτι, αλλά πάλι μου τη γλίτωσε το ναυτάκι. Αυτά και Συριανό. Μου τη γλίτωσε, δεν το Δεν φόρεσα. πειράζει. Κοίτα, επειδή έπαιζα πάνω ένας ξάδερφος και ένας κολλητός και μια κολλητή. Και να ξέρεις ότι έκανα χρέη δικά σου γιατί εσύ έλειπες και μου λέγανε να τους φτιάξω. Εγώ δεν ξέρω πώς ξέρεις. Γι' αυτό με έπαιρνες τηλέφωνο. Καλά έκανα που δεν το σίγουρα. Ναι, και είδα κάτι tutorial που έχεις κάνει στο YouTube και προσπαθούσα να τα κάνω. Κακομοίως Εντάξει, οκ. τους κατέστρεψα όλους, καμία σχέση με σένα από ό,τι κατάλαβα στο αποτέλεσμα. Τέλος το θέμα είναι ότι έβαγα ένα εξάωρο να φτιάξω τους άλλους. Στο τέλος, εγώ πήρα μια μάσκα έτσι απλά, έβαλα και ένα σακάκι. Λέω, πού να κάθεσαι τώρα. Τουλάχιστον τήρησες το έθιμο. Το τήρησε το έθιμο και το κακό είναι ότι το τήρησα ιδιαίτερα στο τραπέζι. Α, μια χαρά σε βρίσκα. Ξύπνησες για τα καλά, Τα ξυπνίσματα και τα γαλακτοκόρικα ήταν και δέσανε. Μια χαρά. Και έχουμε σουβλάκια το ένα το άλλο, χαμός. Σουβλάκια. Σουβλάκια. Κακό ό,τι πράγμα είναι, το δηλαδή. σουβλάκι. Όλη η γειτονιά μύριζε τσίχνα. Αφού να φανταστείς τα ρούχα, ξέρεις, τα είχα μαζέψει για να μην μυρίζουν τσίχνα, ξέρεις τώρα. Πώς τα μείνω, δηλαδή τι Τι εξήγησε, είναι το στο θέλω να μάζεψες, μάθω δηλαδή. δηλαδή. Για καπνίλες και τέτοια. Πώς τα μάζεψες, δηλαδή τα έβγαλες στα δίπλα σου και Πήγα κυκλοφορούσες σηκώθηκα το πρωί και τα μάζεψα και πήγα. Περίμενε, γιατί αυτό που τα μάζεψε τα ρούχα. Όχι ρε, εννοείς μυρίζει ατμόσφαιρα τσίχνα Και είχε ένα σπρέι και... Α, τα ανανέωνε, ξέρω. α, δεν βγήκες δηλαδή εσύ έξω για να μην μυρίσεις. Δεν βγήκα. Όχι, βγήκα. Λοιπόν, βγήκα, αλλά πήγα ας πούμε σε φίλους από εδώ από εκεί, ξέρεις, Αλλά αυτή δεν οικογενειακά. τσικνίζα. Δεν τσίκνησε. Τσίκνισα. Α, τσίκνησε. Δημήτρη, να σου πω, μας Μόνο εγώ έχει δεν τσίκνησα τρελάνει. φέτος. Τι γίνεται ρε παιδιά? Μας έχει τρελάνει. Με την τσίκνα. Με την τσίκνα. Να ντυθώ δεν βγήκα ας πούμε κι αυτά. Δεν πειράζει. Έχουμε και άλλες μέρες. Έχουμε κι άλλες μέρες. Εντάξει. The Look είμαστε. Μπορούμε να κάνουμε κάτι τρελό εδώ πέρα έτσι. Πού είναι οι καλεσμένοι μας, εγώ ανυπομονώ. Περιμένει να ρίξεις την καρτέλα, Βασίλη μου, γιατί από την προηγούμενη εκπομπή το είπες πολύ ωραία και Και δεν έχουμε εμπνευστεί ένα πάρα πολύ ωραίο μακιγιάζ. Θα της το πούμε όταν θα... Πολύ ωραίο. Θα της το πούμε, ναι, θα της το Λοιπόν, πούμε. Βασίλη, ρίχνεις την Λοιπόν, πάσα. πάμε στην καλεσμένη μας να πέσει η καρτέλα. The look. Guest star. Επιστρέψαμε, Βασίλη μου, και Εφραίμ Δημήτρη μου, εδώ είμαστε Μια όλοι. υπέροχη καλεσμένη. Τη Βάσια, καλώς ήρθες Βάσια. Καλησπέρα παιδιά, καλώς σας βρήκα στο Καλώς The όρισες. Look, το ανανεωμένο. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ Και εμείς χαιρόμαστε Πάρα πάρα πολύ πολύ. χαιρόμαστε. και ευελπιστώ να είναι και τέλειο το αποτέλεσμα και το πιστεύω με εσάς. Κοίτα, με τόσο ωραίο πρόσωπο, εντάξει, τι να πω τώρα. Δεν θα είναι ωραίο το αποτέλεσμα. Ας ελπίσουμε. Εγώ είμαι σίγουρος. Θα βρεθώ στα χέρια σας. Και έχει και ένα ωραίο μαλλί πάντως. Είδες. Ναι, Όπως το θέλαμε, εννοείται. Γι' αυτό είμαι εδώ. Και γι' στο αυτό. μήκος και γενικά. Στον ουρανό την ψάχναμε που λένε. Δεν ξέρω Και τι στη λέει γη πάρα τη βρήκα. και στη γη τη Και βρήκα. στη γη τη βρήκα. Να τις πούμε τι θα τις κάνουμε όμως. Εντάξει, ναι. Εμπνευστήκαμε το μακιγιάζ από Disney, μια ηρωίδα της Disney, Από το Frozen. από το Frozen, της Elsa. Τις Έλσας, ναι, Μπράβο. την ξέρω πολύ καλά. Σήμερα θα γίνεις μια Έλσα. Πολύ ωραία.
Γιατί είναι Αλήθεια είναι ότι μου υπέροχο αρέσει και μακιγιάζ. εμένα, γιατί έχει και εκείνη ξανθό μαλλί, γαλάζια μάτια. Γαλάζια μάτια, μπράβο. Οπότε είναι κάτι υπέροχο. Πολύ ωραία. Και είναι ίσως οι πιο προχωρημένοι παιδιά σε μακιγιάζ καρτούν του Disney μέχρι στιγμής έτσι. Είδαμε για πρώτη φορά πολύ έντονο eyeliner, σκιές. Έντονα χαρακτηριστικά. Αυτή είναι η παραλλαγή του. Και το χρησιμοποιούν ας πούμε και στα βίντεο κλιπ. Το χρησιμοποιούν γενικά σαν μακιγιάζ, είναι λίγο dramatic το όλο look. Δεν είναι αυτό το ψεύτικο. Ναι, αυτό είναι θέλω να η σου πω. παραλλαγή του μακιγιάζ. Είναι εμπνευσμένο από εκεί, απλά έχει γίνει παραλλαγή. Ενώ ότι για παιδικό είναι λίγο extreme. Δηλαδή Ναι, ξεπέρασε ναι, η ναι, Disney ναι, λίγο ναι. τον Ναι, εαυτό ναι, της σε αυτό. αυτό που λες έχεις δίκιο. Σαφώς. Θα το υιοθετήσω, μπορεί και εγώ τώρα της επόκρισης να ντυθώ μια Έλσα. Ωραία. Περνάνε Για αυτό. πες μας όμως για τη βάση για μερικά πράγματα. Πώς περνάς τον καιρό σου, τι κάνεις. Πολύ καλά, αυτή την περίοδο είμαι πάρα πολύ καλά. Έχω δουλειά, τελειώνω να παίρνω το πτυχίο μου, σπουδάζω στο καποδιστριακό, στο τμήμα κοινωνική θεολογία. Α, πολύ Μπράβο, ωραία. πολύ Ναι, ωραία. τελειώνω, Μπράβο. τώρα περιμένω να αρκιστώ, Άμα το καλό λοιπόν. δουλεύω. Να μας φωνάξεις. Εννοείται, θέλω πάρα πολύ να έρθετε. Επιτρέπετε το Ετοιμαστείτε πανό. το. Ναι, και το πανό. Χαμός θα γίνει, κόρνες, μπαλόνια, λουλούδια. εντάξει. Πρέπει, επιβάλλεται βασικά στην ορκομοσία. Είναι κάτι πολύ συγκινητικό, μου αρέσει πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι το έχω δει παιδιά μόνο σε ταινίες. Όχι, παιδιά, Όχι, εγώ το έχω περνούσα. ζήσει με την αδερφή μου και μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Είναι πάρα Εγώ πολύ. δυστυχώς δεν μπόρεσα να πάω σε καμία ορκομοσία. Έχουν οργιστεί πάρα πολύ καλές μου φίλες, αλλά λόγω απόστασης δεν μπόρεσα να πάω. Δεν σου Εγώ λέω έχω τις πάει φίλες. και μάλιστα πετούσαν οι Να φίλες τους πεις και και πόσο τις αγαπάς έτσι Στη εδώ. Βάσο και στην Ατάσα. Πολλά φιλάκια. Θα κάνεις την αρχή με μένα για βάσο. Εντάξει, άλλη βάσο. Έκλεισε, λοιπόν, πολύ ωραία. Λοιπόν, εγώ λέω μια και τα βρήκαμε εδώ ωραία και καλά. Να Σιγά ξεκινήσουμε. σιγά, νομίζω πρέπει να ξεκινήσουμε. Λάβετε θέσεις. Και πάμε Είμαστε. για μακιγιάζ. Πάμε για μακιγιάζ. Πήγαμε. The look. Makeup time. Λοιπόν, και πάμε να ξεκινήσουμε το μακιγιάζ μας. Αφού πρώτα βάλουμε τη βάση μας, θα χρησιμοποιήσω και πάλι το Matte Finish από τη Radiant. Μια μικρή ποσότητα και θα τους το απλώσω σε όλο το πρόσωπο. Αυτό θα κάνει το μακιγιάζ μας αψεγάδιαστο και πάρα πολύ σταθερό. Και πάμε να βάλουμε το make-up μας, θα το χρησιμοποιήσω με ένα ειδικό πινελάκι για make-up, γιατί δεν θέλω μεγάλη κάλυψη, έχουμε καθαρή επιδερμίδα. Βάση σκιάς για να γράψουν και καλύτερα τα χρώματα.
πιο dramatic, προσθέτω αρκετή ένταση με μαύρο. Έχω πάρει μια μαύρη σκιά και την τεγκραντάρω πάνω από το μολύβι μου. Το ίδιο θα κάνω και από πάνω. Αρκετά έντονο eyeliner και εννοείται ότι θα βάλουμε και ψεύτικες βλεφαρίδες. Τι έπαθες εσύ? Σοκαρίστηκα. Καλά, θα το δεις στο τέλος. Όχι, δεν είπα ότι θα μ' αρέσει, αλλά πρώτη φορά τα βάλω γι' αυτό. Βάζουμε και λίγο highlighter και είσαι έτοιμη. Και να σε δω. Έτοιμη. Λοιπόν, να περάσουμε στα μαλλιά επιτέλους. The look. Hairstyle time. Γεια σου Βάσου και από μένα. Γεια σου Δημήτρη. Θα ξεκινήσουμε τώρα με το μαλλί. Πολύ ωραία, είμαι έτοιμη. Ξεκινάμε με ένα ελαφρύ κρεπάρισμα, ώστε να δώσουμε λίγο όγκο, για να δώσουμε ας πούμε το αποτέλεσμα αυτό που θέλουμε, το επιθυμητό.
λακάρουμε πάλι λίγο εδώ και λίγο το ανοίγουμε για να το κάνουμε λίγο πιο φυσικό αποτέλεσμα. Μην είναι στημένο το κοτσιδάκι μας, η μπλεξούδα ας πούμε, να είναι λίγο πιο ανοιχτή. Τώρα παίρνουμε το ένα μικρό το τουφάκι, το λακάρουμε πάλι και θα το κάνουμε έτσι να πέφτει. Λοιπόν Βάσο μου, τελειώσαμε. Ώρα να δεις στον καθρέφτη το αποτέλεσμα. Τέλεια. The look. Και είμαι εδώ με την Βάσο, την Έλσα Βάσο, η οποία θέλω να μου πει, δηλαδή εσύ θέλω να μου πεις, και ως Έλσα, αλλά και ως Βάσο, πώς σου φάνηκαν τα παιδιά μας και όλο αυτό που είσαι στο The Look. Ήταν πολύ εντυπωσιακό το αποτέλεσμα. Αρχικά να ευχαριστήσω και εσάς, όλους σας. Ήταν πολύ καλή η δουλειά. Μου άρεσε πάρα πολύ και πραγματικά το μακιγιάζ που έγινε μόβ, γιατί εγώ δεν χρησιμοποιούσα μόβ αποχρώσεις, με έκανε να αλλάξω γνώμη. Αυτό το λέει η Βάσο. Ναι, αυτό το λέει η Βάσο. Λοιπόν. Που είδε τα αποτελέσματα σαν Έλσα. Σαν αποτέλεσμα Έλσα όμως, επειδή ξέρουμε είναι ένα κάρεκτρο το οποίο εδώ και 1,5 χρόνο το ακούμε συνέχεια, Ναι, το ναι. βλέπουμε συνέχεια. Πώς το είδες εσύ στον καθρέφτη? Ίδια, το ίδιο ακριβώς. Ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, είσαι έτοιμη να συζητήσεις και με τα παιδιά? Εννοείται. Ωραία. Πέφτει η καρτέλα και έρχεται στην παρέα μας ο Βασίλης και ο Δημήτρης Εφρέμ τώρα. The look. Ωραία παιδιά, είμαστε όλοι μαζί. Εννοείται και πάλι. Πριν Πολύ ήμουν ωραία, μόνος μου ωραία. εδώ με τη Βάσο, την οποία συγγνώμη στην αρχή της εκπομπής είπα Βάσια. Θέλω να ζήσω Δεν πειράζει, είναι ωραίο και το Βάσια. Αν σου αρέσει Για σένα θα είμαι Βάσια. Για μένα θα σε Βάσια, Πολύ μπράβο. ωραία. Ευχαριστώ, είμαι ο νονός σου λοιπόν, ο Ωραία, Κυριακός. τέλεια. Που μιλάγαμε με τη Βάσο όμως πριν, παιδιά, μου είπε ότι δεν χρησιμοποιούσε μέχρι στιγμής μοβ χρώματα. Τι έχεις να πεις εσύ για τα μοβ χρώματα πάνω στη Βάσο? Έχεις τόσο ωραία μάτια, γαλάζια και δεν χρησιμοποιούσες μοβ χρώματα. Καταρχάς είναι το ατού σου, έτσι. Κάνει κοντράστη με τα μάτια σου. Έχεις δίκιο σε αυτό. Έβαζα πιο πολύ μπλε και γαλάζιο. Κοίτα, Η αλήθεια είναι. στο μπλε, εντάξει, δεν έχει τα μάτια σου. Θα βάζεις ροζ χρώματα, μοβ, τα χρώματα που κάνουν κοντράστη δηλαδή. Για να Δεν δεις- χρησιμοποιούσα πάρα πολύ, πιο πολύ μπλε. Όχι, λάθος. Θα το υιοθετήσω από το Ή μπορείς να κάνεις μίξη τα μπλε με τα μοβ. Όπως Ναι. κάναμε και τώρα, για παράδειγμα. Όχι τόσο έντονο βέβαια, αλλά μπορείς να το κάνεις. Θα είναι ωραίος συνδυασμός. Οπότε πλέον δεν το φοβάσαι και το Όχι, καθόλου πλέον. Ξέρεις, Δημήτρη μου κάνει μια πάρα πολύ καλή τοποθέτηση πάνω στο μακιγιάζ της Βάσος ο Βασίλης. Αλλά θέλω η Βάσο να σε ρωτήσει κάτι που θέλει να σε ρωτήσει πέρα από το χτένισμα της Έλσας που τα λέγαμε έτσι Ας με backstage οι ρωτήσεις. δυο μας. Για πες Βάσο, τι Εννοείται. θέλεις να ρωτήσεις? Τι πιστεύεις ότι θα μου πήγαινε περισσότερο στην καθημερινότητα? Τι χτένισμα να κάνω? Το συγκεκριμένο που σου έχω κάνει. Σκοτσίδα δηλαδή. Και κοτσίδα το πρωί ας πούμε όταν ξυπνάς και πηγαίνεις στη δουλειά σου, είτε για καφέ, και το βράδυ ας πούμε αν θα βγεις είτε για ποτό είτε σε κάποια ή σε γενέθλια ή σε κλαμπ γενικά όπου σε καλέσουν, να υιοθετείς ας πούμε και το μακιγιάζ που σου έχει κάνει το εξαίρετο Βασίλης με το συγκεκριμένο χτένισμα που σου έχω κάνει εγώ. Με λίγα Τέλεια. λόγια, σου Στο λέει, σκάσουμε είτε το Ότι είναι ο τέλειος βράδυ, συνδυασμός. Τέλειος φρόζα. συνδυασμός, ναι. θα είσαι frozen από το πρωί στο βράδυ. Κανένα πρόβλημα και μου αρέσει δηλαδή πάρα πολύ. κούκλα, είσαι κούκλα. Να σε ρωτήσω κάτι τώρα, έτσι, πιο προσωπικό. Επειδή όλα τα κορίτσια ξέρω ότι έχουν ένα πρότυπο. Εσύ είχες ποτέ σου πρότυπο τις ηρωίδες του Disney? Η αλήθεια είναι πως όχι. Δεν είχα. Λογικό. Οπότε αυτό τώρα ήταν κάτι πολύ καινούργιο για Ναι, σένα. ναι, ακριβώς αυτό. Ποτέ δεν μου έχει ξανατύχει κάτι τέτοιο. Η δουλειά σου, αυτό που θα κάνεις παίρνοντας το πτυχίο σου, έχει να κάνει με παιδιά. Ναι, κατά πάσα πιθανότητα. Οπότε είναι μια χαρά. Αυτό το βιντεάκι το δίνεις κάποια στιγμή στα παιδιά, παιδάκια και ναι, θα τρελαίνονται, Πώς έτσι. είναι φρόζα. Θα λένε η κυρία μας η Frozen. Θα με Yes. πάρουν στην πλάκα, θα τους αρέσει όλο αυτό. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Θέλω να σε ευχαριστήσω που ήσουν στο The Look. Εγώ σας ευχαριστώ Εμείς Εμείς ευχαριστούμε. ευχαριστούμε πάρα πολύ. για τα τέλεια χέρια σας, το τέλειο αποτέλεσμα. Ναι. Να σε καλά. Ελπίζω να σε βοήθησαν και τα tips που σου έλεγα. Ναι, εννοείται. Εντάξει, Και εσένα και Και τα εσένα δικά μου Δημήτρη. tips, Ναι, ναι, ναι. πιστεύω εννοείται. Ευελπιστώ να τα ξαναπούμε, να Θα ξανασυνεργαστούμε. ξαναπούμε. Εννοείται. Πιστεύω ότι θα σε ξαναφωνάξουμε στην εκπομπή. Μακάρι, θα το χαρώ πάρα πολύ. Αλήθεια, Σίγουρα. ωραία. Θα είναι οπωσδήποτε ένα Εννοείται, πράγμα που παιδιά, θα ευχαριστώ. Θα ξανάρθω στην ξαναφωνάξουμε. εκπομπή.
θα ήθελες να ξαναγίνεις πριγκίπισσα? Βεβαίως, κάτι άλλο διαφορετικό τώρα. Ωραία. Εκεί ψασίσει. Α, και έχω σκεφτεί κάτι στο μυαλό. Πω, με μαλλί πίσω γενικά. Καλά, μην τα Μην λες ακόμα όλα. τίποτα. Στο επόμενο The Look θα μάθετε περισσότερα. Συμφωνείς? Εννοείται. Και όταν θα ξαναέρθει η Βάσο στην παρέα μας, τότε θα μάθει και η Βάσο και οι υπόλοιποι. Τι από τώρα κάνουμε spoiler? Τέλεια, θα είμαστε βέβαια. σε αγωνία. Έτσι λοιπόν, μια καρδούλα όπως πάντα για να Φιλάκια κλείσουμε, πολλά, έτσι, γεια μια σας. καρδούλα. Φιλάκια και ραντεβού στο επόμενο The Look. The look.